Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα στις 9 η ώρα. Πρέπει να είσαι και στις δύο περιπτώσεις άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα σήμερα. Για να δούμε τι θέμα θα μας βγάλει σήμερα. Είναι και μια περίεργη μέρα με με εκλήψεις. Ξεκίνησα. Πολλά γεγονότα περιμένουμε, πολλά γεγονότα γίνονται γύρω μας. Για να δούμε στα προσωπικά μας τι θα γίνει, σε γενικές γραμμές. Βασιλιάς νερού. Μάλιστα, μία βοήθεια που έρχεται από έναν άνθρωπο που θέλει να παίξει ένα σημαντικό ρόλο στη ζωή σου. Για να δούμε. Επικοινωνίες, μάλιστα. Κοίταξε, έχει περάσει από ό,τι καταλαβαίνω κάποιο χρονικό διάστημα που περιμένεις για να δεις μια κατάληξη για ένα άτομο που σε ενδιαφέρει. Η κατάληξη βγαίνει εδώ ότι είναι μια νίκη δική σου με τους 6 ράβδους, μια νίκη που αφορά μηνύματα, επικοινωνίες. Άρα ξεκινάμε με τις επικοινωνίες στο τώρα. Βλέπουμε στο παρελθόν ότι πολλά εμπόδια στη σχέση σας, μίσος, θυμός, κακή σκέψη, κακή ενέργεια, ζήλια, ξέρεις, παίχτηκαν πάρα πολλά πράγματα στο παρελθόν σε ό,τι αφορά αυτά τα θέματα, τη ζήλια δηλαδή, και μπορεί να είχατε και ζήλια μεταξύ σας. Δείχνει ότι νιώσατε στο παρελθόν ότι κάποιος κατέστρεψε τη ζωή σας με το χειρότερο τρόπο. Εδώ όμως λέει ότι παρόλα αυτά η αγάπη ήταν αληθινή και θέλει αυτό το άτομο να έρθει κοντά σου και για μια δέσμευση βέβαια, έτσι, για μια πάρα πολύ ισχυρή δέσμευση. Αν θα δεις όμως, η κοπέλα εδώ είναι λίγο έτσι σαν να αμφισβητεί τα γεγονότα. Βέβαια το περιμένει πώς και πώς αυτή τη δέσμευση. Το αγόρι εδώ δείχνει πιο χαμογελαστό, πιο ήρεμο. Το κορίτσι είναι σαν να λέει ότι εγώ να τη δώσω την ευκαιρία για αυτή τη δέσμευση. Βέβαια η δέσμευση βλέπεις ενώνεται κάτω από τα χέρια ενός ιερέα. Δηλαδή είναι μια δέσμευση πάρα πολύ σημαντική για εσάς και μπορεί να έχεις οποιαδήποτε αμφιβολία θέλεις, αλλά εδώ λέει ότι και ο έρωτας υπάρχει, η αγάπη, η αληθινή, ξαναλέω, αλλά από εκεί και πέρα δείχνει ότι η σχέση σας, άμα σταματήσετε να αμφισβητείτε αυτή την ενέργεια, ότι αυτός ο άνθρωπος σας αγαπά, ότι θα έχει πάρα πολύ καλή εξέλιξη, γιατί πραγματικά ο βασιλιάς των κυπέλων μας μιλά για αγάπη, για αληθινή αγάπη. Για να δούμε. Και με κάποιο τρόπο θέλει να την προστατεύσει αυτή την αγάπη. Λοιπόν, άσος πεντάκτηνο, πρώτη κάρτα. Λοιπόν, εδώ λέει ότι θέλει να έρθει με σταθερότητα στη ζωή σου και ο άσος των πεντάκτηνων είναι μια καταπληκτική κάρτα στο να έχει αυτή η σχέση μακρά διαδρομή, με 9 πεντάκτηνα κιόλας δίπλα, με αλλαγές, δηλαδή έχουν αλλάξει τα πράγματα. Γιατί λέει στο παρελθόν ό,τι έχει κάνει αυτό το άτομο έχει μετανιώσει πάρα πολύ για ό,τι σας έχει κάνει. Έχει μάθει ότι περάσατε πάρα πολύ δύσκολα, βασικά δεν χρειάζεται να το μάθει, φαντάζομαι ότι το είχε καταλάβει και όταν χωρίσατε. Αλλά βασικά έχει καταλάβει το εύρος της ζημιάς που έχει κάνει, γιατί μερικοί δεν το καταλαβαίνουν. Κατάλαβε ότι και στα οικονομικά σας έφερε σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Πάρα πολύ δύσκολη θέση, μπορεί να βρεθήκατε δηλαδή σε κατάσταση να μην έχετε ούτε 1 ευρώ. Και επίσης σας έφερε σε μια θέση να νιώθετε πάρα πολύ ανασφαλείς.
Τώρα αυτό γιατί έχει γίνει, περισσότερο εσείς γνωρίζετε, αλλά το θέμα είναι ότι ο χωρισμός σας είχε να κάνει και με τα οικονομικά, σας έφερε σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση και επειδή ήταν πράγματα που δεν περνούσαν από το δικό σας χέρι, βρεθήκατε να νιώθετε μια ανασφάλεια και να κλειστείτε στον εαυτό σας και νομίζοντας ότι δεν θα βρείτε λύση ποτέ, ειδικά στα οικονομικά. Τα 5 πεντάκτηνα αφορούν και το ένα κομμάτι του σπιτιού μας, δηλαδή μπορεί να βρεθήκατε με ένα βάρος επάνω σας σε ό,τι αφορά ένα σπίτι. Και επίσης δείχνει ότι πραγματικά με τα 10 ξύφη δεχτήκατε μία απόλυτη προστασία. Με τα 10 πεντάκτηνα λοιπόν και τον άσο των πεντάκτηνων από πάνω, αυτή την αλλαγή που θα δείτε από το άτομο αυτό θα σας φαίνεται απίστευτη, γιατί δείχνει μια εξαιρετική εξέλιξη στο να νιώθετε πάνω απ' όλα ασφαλείς. Έχουμε πολλές κάρτες με τα πεντάκτηνα εδώ. Λοιπόν, 3 πεντάκτηνα. Θέλει να σου ζητήσει να συνεργαστείτε για να χτίσετε ένα καινούριο μέλλον. Πραγματικά αλλαγμένο αυτό το άτομο, σαν να έχει ξυπνήσει από ένα λίθαργο. Ακριβώς αυτό, ξύπνησε από ένα λίθαργο, γιατί εδώ πέρα δυστυχώς δείχνει και κάποια περίεργα συμβάντα που γίνανε και που ίσως στο παρελθόν σας έκαναν μία έκπληξη, δηλαδή να βιώνατε στιγμές με αυτό το άτομο που να είδατε ότι είχε αλλάξει πραγματικά προς το κακό και ξαφνικά, από το πουθενά, είδατε αλλαγές σε αυτό το άτομο και αυτές οι αλλαγές μπορεί, για να μην μιλούσατε για μεγάλο χρονικό διάστημα, να μην τα βγάζατε από μέσα σας, αυτό βγαίνει πολύ τελευταία, να μην τα βγάζατε από μέσα σας λοιπόν. Είδατε λοιπόν ο άνθρωπος αυτός να αλλάζει ξαφνικά, να χάνει τη δύναμη της σχέσης σας, να βλέπετε απίστευτες αλλαγές. Έναν άνθρωπο που είχε γεμίσει κακία ξαφνικά για το πρόσωπό σας και ίσως να μην καταλαβαίνατε γιατί. Με τη σελήνη εδώ εγώ καταλαβαίνω ότι υπήρξαν πράγματα τα οποία ήταν πολύ κρυφά, ίσως τα μάθατε αργότερα ή με κάποιον ξαφνικό τρόπο. Είναι και μια σελήνη εδώ, είπαμε έχουμε εκλείψει σελήνη σήμερα. Που σου φανερώνει τα σημάδια, σου έχουν φανερωθεί τα σημάδια ή κάποιοι ξέρετε τι έχει συμβεί κρυφά από εσάς. Λοιπόν, εδώ δείχνει ότι κάποιοι που ήταν φίλοι, κοντινοί άνθρωποι, συγγενείς ή κάποιο άλλο πρόσωπα έπαιξαν ένα πολύ κρυφό ρόλο πίσω από την πλάτη σας. Τέλος πάντων, με τούτα και με τα άλλα, η ευκαιρία θα σας δοθεί. Οι ευκαιρίες δεν σταματάνε στη ζωή μας. Ευκαιρία για βασικά μια δεύτερη ευκαιρία θα δοθεί σε αυτή τη σχέση, για να δούμε. Με έναν υπότι ράβδον, πραγματικά όντως έρχεται αλλαγμένο αυτό το άτομο και παθιασμένο όσο ποτέ να αλλάξει τα πράγματα της ιστορίας σας. Περάσατε, αυτή η κατάσταση σας δίδαξε πάρα πολλά με τον ερημίτη. Περάσατε στιγμές μοναξιάς, πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά όλο αυτό έγινε, είπαμε, για να ανακαλύψετε τα γεγονότα, τον εαυτό σας ίσως, και εσείς μπορεί να κάνατε κάποια λάθη εδώ. Εγώ πάντα πιστεύω ότι φταίνε και οι δύο και ό,τι συμβαίνει, αλλά εδώ πραγματικά δεν φταίτε εσείς, δεν έχετε το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης εδώ. Γίνατε και εσείς κάπως περίεργοι, γιατί εάν έγινε αυτό που σκέφτομαι εδώ με την σελήνη και εσείς αλλάξατε και βγάζατε κάποιο θυμό, και πραγματικά η σχέση τότε στο παρελθόν δεν πήγαινε πουθενά κάτω από αυτές τις συνθήκες. Έχοντας τώρα τον υπότιτο ράδον που να θέλει να κατακτήσει την ζωή σας, εσάς από την αρχή, με μια παθιασμένη ενέργεια, με μια ενέργεια αποφάσεων, με μια ενέργεια ό,τι εμπόδιο υπάρχει στη διαδρομή αυτού του ατόμου για να έρθει σε σένα να το ξεπεράσει, ζητώντας από εσάς μια άλλη ευκαιρία. Έχουμε και εσάς λοιπόν που με το χρονικό διάστημα που μείνατε μόνοι, ανακαλύψατε, είπαμε, τι συμβαίνει και τώρα ξέρετε ποιοι ήταν όλοι, φανερώθηκαν ή φανερώνονται στο τώρα, αυτές τις μέρες δηλαδή. Σκέφτεστε ότι τελικά μπορεί να είχατε κάποιες σκέψεις για κάποιους ανθρώπους
και να μην θέλατε να το πιστέψετε, ανθρώπους όμως που μπαίνανε μέσα στο σπίτι σας. Τα 5 ξύφη είναι μία κάρτα που έχω αμφισβήτηση και πρέπει να παρακολουθώ τις εξελίξεις πιο στενά για να δω τι γίνεται. Εκεί λίγο βρίσκω ότι κάπου φταίτε, μήπως δεν δώσατε πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό και έτσι μπόρεσαν να σας κάνουν κακό. Ακόλουθος ράδων, ναι, σας κάνανε κακό γιατί εδώ δείχνει ότι ένα άτομο, όχι εσείς, το άτομο που μας ενδιαφέρει, ήταν λίγο επιπόλαιο, λίγο υπεραισιόδοξο σε κάποια πράγματα και είναι ένα άτομο φυσικά που αφήνει τα πράγματα στη μέση, δεν τα ολοκληρώνει ποτέ στη ζωή του. Όχι ποτέ, άμα θα αλλάξει τα ολοκληρώνει, γιατί εδώ πέρα βλέπουμε αλλαγές. Και έτσι λοιπόν με την κάρτα της δεύτερης ευκαιρίας, της ευκαιρίας όπως θες πες το, ξαναγυρίζουν τώρα, έρχεται ο τροχός και γυρίζει τα πράγματα για να δούμε προς ποια κατεύθυνση. Στην κατεύθυνση ότι η Μεγάλη Ιερία λέει ότι εγώ αυτή τη σχέση θα την προστατεύσω. Αν θυμάσαι, το κόψαμε τα χαρτιά, βγήκαν οι εραστές με έναν ιερέα να δεσμεύει αυτό το ζευγάρι για όλη του τη ζωή. Και η Μεγάλη Ιερία αυτό λέει, είναι σαν να έχει υπογραφεί ένα άειλο συμβόλαιο για τη σχέση σας από το σύμπαν, που μπροστά σε αυτή την αγάπη αυτό που κάνει είναι να της δώσει την ευκαιρία, γιατί πραγματικά υπήρχε στο παρελθόν κάτι υπέροχο, το οποίο, όπως έχω πει άπειρες φορές, κάποιος το ζήλεψε, κάποιος δεν ήθελε να υπάρχει αυτή η αγάπη. Όμως τις περισσότερες φορές δυστυχώς είναι από άτομα μέσα από τον χώρο μας, δηλαδή τον οικογενειακό, τον επαγγελματικό, τους κοντινούς μας ανθρώπους. Έτσι δείχνει και εδώ. Επίσης δείχνει ότι μπορεί να είχατε φτάσει σε ένα δύσκολο σημείο οικονομικό και να είχαν σπάσει τα νεύρα σας και να βγαίνανε κάποιοι θυμοί από το πουθενά, δηλαδή να μην μπορούσατε να βρείτε λύση σε κάτι οικονομικό στο παρελθόν και να άρχισε μια γκρίνια, ξέρεις τώρα πώς γίνονται όλα αυτά, και να μην μπορούσε ένας από τους δυο σας να αντέξει αυτή την κατάσταση και να το βάλε στα πόδια ξεκινώντας κάτι άλλο. Όμως θα σου πω για το εξής με την κάρτα της Σελήνης στο κέντρο. Κάτι που σου αναφέρω πάλι συχνά. Υπήρχε πολύ ζήλια, πάρα πολύ ζήλια για τη ζωή σας. Η Μεγάλη Ιερία που λέει ότι σου φανέρωσε όλα τα γεγονότα τώρα πια, ίσως με σημάδια, ίσως με όνειρα, ίσως με την πραγματικότητα, δηλαδή τα είδατε μπροστά σας. Είπε ότι δεν φιλούσατε το σπιτικό σας, δεν φιλούσατε τα επαγγελματικά σας. Είναι σαν να δείχνατε κι εσείς την επιτυχία. Τέλος πάντων, αυτό δεν είναι κακό από τη μία να δείχνεις ότι είσαι καλά. Απ' την άλλη όμως δυστυχώς είναι ότι δεν χαίρονται όλοι το ίδιο με τη δική σου χαρά. Καταλαβαίνεις. Επίσης δείχνει άτομα από συνεργασίες. Μπορεί να συνεργαζόσασταν με κάποιους που να ζηλεύανε, παράδειγμα η αδερφή σου, ο αδερφός σου, να είχατε μια συνεργασία και να ζηλεύανε κάποιοι από εκείνη την πλευρά. Καταλαβαίνεις. Είναι λίγο έτσι πιο οικογενειακά τα θέματα εδώ. Άτομα δηλαδή φιλικά, συνεταιρικά, οικογένεια. Ναι. Μπορεί επίσης κάτι άλλο να σου πω σαν παράδειγμα, μήπως σου ταιριάζει το άνοιγμα, έχει να κάνει με μια οικογενειακή επιχείρηση, με σπίτια, έτσι να είχατε μια συνεργασία με σπίτια ή να δουλεύατε μέσα από ένα οικογενειακό περιβάλλον, μάλλον μέσα σε ένα οικογενειακό περιβάλλον. Τέλος πάντων, το καλό είναι ότι τα έχετε βρει, λέει εδώ πέρα τα ζητήματα, ποιος φταίει, τι φταίει, και το πάρα πολύ καλό είναι ότι θα γυρίσουν τα πράγματα με απίστευτη προστασία. Τώρα θα νιώσετε για πρώτη φορά στη ζωή σας ότι πραγματικά σαν να υπάρχει ένα πέπλο προστασίας επάνω σας. Και πώς θα το καταλάβετε αυτό? Ότι καταρχήν από την ενέργεια θα νιώθετε μια πάρα πολύ καλή ενέργεια. Θα νιώθετε ναι μεν τους ανθρώπους, γιατί είπαμε σας τα φανερώνει η Μεγάλη Ιερία ότι εγώ ήρθα να σου κάνω κακό, αλλά αυτόματα θα νιώθεις ότι δεν μπορεί να στο κάνει αυτό το κακό. Προφανώς εδώ έχεις απευθυνθεί σε κάποιον ιερέα, να φανταστώ. Τέλος πάντων δεν ξέρω τι έχεις κάνει εσύ για την προστασία, αλλά εγώ αυτό γνωρίζω, αυτό λέω, ότι προστατευόμαστε μέσα
από κάτι πιο ιερό, κάτι που πιστεύουμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, γυρίζοντας ο τροχός λοιπόν και αναγνωρίζοντας το άτομο του παρελθόντος ότι έχει αφήσει τα πράγματα στη μέση μέσα από μια τεράστια καταστροφή που σας προκάλεσε, μην νομίζεις ότι και αυτό το άτομο πέρασε καλύτερα. Μπορεί να έδειχνε, γιατί είπαμε ο ακόλουθος των ράβδων δείχνει ότι τι ωραία περνάω, τι ωραία θα κάνω μια καινούρια αρχή, αλλά από ό,τι βλέπουμε εδώ επίσης μπορεί να έχει αργήσει να ξυπνήσει αυτό το άτομο να καταλάβει τι έχει συμβεί, την ζημιά που προκάλεσε, δηλαδή μπορεί να μην την κατάλαβε αμέσως. Ξέρεις, καμιά φορά το λέω ότι κάποιοι μετά από καιρό αρχίζουν να καταλαβαίνουν τι ζημιά έχουν κάνει, ειδικά αν το άτομο που μας ενδιαφέρει είναι αγόρι. Γιατί μπορεί να είσαι αγόρι και να ακούς για κορίτσι, γιατί τα ανοίγματα είναι γενικά. Μάλιστα, για πάμε να ρωτήσουμε κάνα δύο πράγματα εδώ, να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε στα 10 ξύφη. Τα 10 ξύφη είναι η χειρότερη κάρτα σε ό,τι αφορά τις προδοσίες και είναι μία κάρτα επίσης η οποία δείχνει ότι φτάσατε στην εξάντληση και ίσως βγάλατε και κάποια ζητήματα υγείας εδώ. Για να δούμε τι πέφτει εκεί πάνω. Ναι, αυτό έγινε γιατί σας έκλεψαν τη σχέση, σελήνη, έτσι. Υπήρχε ένας κλέφτης εδώ σε όλο το άνοιγμα που σας έκανε ζημιά. Γιατί είπαμε ότι αυτό το άτομο δεν ήθελε αυτή την ευτυχία. Και όπως βλέπεις ξανά πρέπει να είναι άτομο από το περιβάλλοντα χώρο σου. Πάνω στην σελήνη τη βγαίνει. Εδώ δείχνει, μας μιλά για ένα καινούριο μέλλον, αυτό ακριβώς που είπαμε ότι τελειώνουν όλα αυτά που έγιναν στο παρελθόν τα άσχημα και πάμε σε ένα καινούριο μέλλον. Φεύγει αυτή η καταστροφή, από κάτω βλέπεις μια θάλασσα πάρα πολύ φουρτουνιασμένη, αλλά ανοίγει ένα άνοιγμα σιγά σιγά. Ανοίγει ένα άνοιγμα, τέλος πάντων, ανοίγει τώρα λέει στη ζωή σου μια ελπίδα, έρχεται μια ελπίδα για μια σταθερότητα στο μέλλον, ειδοποιήσεις, επικοινωνίες για αυτή την καινούρια ευκαιρία που μας δίνεται, να ξεκαθαρίσουμε τα γεγονότα και να πάρει θέση, είπαμε, αυτό το άτομο να ξεκαθαρίσει σε ό,τι έχει συμβεί και να έρθει να σε κατακτήσει. Με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι έχετε συνεργαστεί με κάποιον ιερέα, το ξαναλέω γιατί τα 3 πεντάκτηνα είναι και ένας εκκλησιαστικός χώρος, για να κλείσουν όλες αυτές οι παρελθοντικές κακές ενέργειες. 10 πεντάκτηνα είναι τώρα πια από τη χειρότερη κάρτα, πάμε στην καλύτερη κάρτα σε ό,τι αφορά τη σταθερότητα στο σπίτι σας. Βλέπεις, βγήκε το σπίτι σας. Άρα τι σου είχα πει πριν, ότι κάποιος κοιτούσε αυτή την οικογένεια, σχέση, οτιδήποτε έχει να κάνει με το σπίτι σας, το κοιτούσαν. Λοιπόν, με τον υπότιτλο ράβδον θέλει αυτό το άτομο να σε κατακτήσει ξανά, έχει μετανιώσει πάρα πολύ για όλο αυτό, για όλη τη συμπεριφορά και επίσης έχει μετανιώσει στο κομμάτι ότι ενώ είχατε, πώς το λένε, κάτι πολύ καλό, ίσως τα οικονομικά, χάθηκε κάτι που αφορούσε και αυτό το άτομο, δηλαδή χάθηκε μια σταθερότητα. Μετανιωμένο λοιπόν το βλέπουμε αυτό το άτομο, απογοητευμένο για όσα έχει κάνει, χάθηκαν και όλοι οι άνθρωποι που είχε γύρω του ή γύρω της, ένα άτομο του έχει μείνει από ό,τι βλέπουμε, ένας φίλος. Λοιπόν, στον άσο των πεντάκτηνων που έχουμε μια ροή αυθονίας στο σπιτικό σου, για να δούμε τι βγαίνει. Κάνουμε ένα καινούριο ξεκίνημα, από τη μία. Απ' την άλλη έχουμε ότι κάποια παιδί θα χαρεί πάρα πολύ με αυτή την εξέλιξη. Δείχνει τις ανοριμότητες του παρελθόντος επίσης εδώ, ότι τώρα κάπως πρέπει να το πάρετε αλλιώς. Επίσης το παρελθόν μπορεί να δείχνει ότι κάποιο παιδί έχει στεναχωρεθεί πάρα πολύ για την καταστροφή που είχατε ζήσει και θα νιώσει ασφάλεια και
το άτομο που έρχεται, όταν βλέπεις πολύ καλή ενέργεια στα πεντάκτηνα, είναι ότι έρχεται πραγματικά, είπαμε, για σταθερότητα και ασφάλεια, το τονίζω. Πάνω στα 8 ξύφη, που λέει ότι εσείς είχατε βρεθεί σε πάρα πολύ δύσκολη θέση και δεν είχατε, πώς το λένε, δεν νιώθατε σίγουροι για αυτό το άτομο και μετά από όλα όσα γίνανε δεν νιώθατε ότι είχατε αυτοπεποίθηση για να πάρετε πάλι την κατάσταση στα χέρια σας, γιατί τις περισσότερες φορές αυτή η κάρτα μας λέει ότι δεν περνούσε και από τα χέρια σας σε ένα μεγάλο βαθμό όλο αυτό. Δείχνει ότι αυτή τη στιγμή το άτομο αυτό σας σκέφτεται πάρα πολύ και το σκέφτεται αυτό το πράγμα, ότι έκανε γεγονότα πάνω σας, τα οποία ίσως δεν μπορούσατε να αντιδράσετε. Καταλαβαίνει δηλαδή πραγματικά τη ζημιά που έχει κάνει στο χαρακτήρα σας, στο πόσο ήσασταν άνθρωποι, ρε παιδί μου, που είχατε ακουμπήσει λίγο πάνω σε αυτό το άτομο, δηλαδή πραγματικά νιώθατε ότι είσαστε ο ένας για τον άλλον και βλέπουμε ότι τώρα καταλαβαίνει και σκέφτεται τη ζημιά που σας έχει κάνει, ειδικά και στο επαγγελματικό κομμάτι. Με τον ερημίτη εσείς από την άλλη μεριά, είπαμε ότι βρεθήκατε στη θέση στο να ανακαλύψετε και τι έχει συμβεί, αλλά να ανακαλύψετε και εσείς τι ακριβώς θέλετε. Και πραγματικά δείχνει ότι αυτή η ανακάλυψη έβγαλε από την ψυχή σας ότι ναι, εγώ αυτόν τον άνθρωπο τον αγαπάω, την αγαπάω, ναι, θέλω την οικογένειά μου πίσω ή θέλω να κάνω οικογένεια με αυτό το άτομο. Και η αλήθεια είναι ότι αν πάρεις αντιστοιχεία απέναντι τις κάρτες, δείχνει ότι και αυτό το άτομο σκέφτεται το ίδιο με σένα, σκέφτεται ένα κοινό μέλλον μαζί. Πάμε να δούμε στη μεγάλη αίρια που λέει ότι εγώ πια σε προστατεύω, άρα έχει ζητήσει την βοήθειά της. Σε προστατεύω, αρχικά προστατεύω το μυαλό σου. Επίσης θα ελευθερώσω αυτό το άτομο από μία φυλακή που είχε, ένα του μυαλού, γιατί τις περισσότερες φορές το μυαλό μας φυλακίζει, οι σκέψεις μας φυλακίζουν και πιστεύουμε ότι δεν μπορούμε να βρούμε λύσεις. Σε αυτή τη φάση βρίσκεται αυτό το άτομο και η μεγάλη αίρια μας λέει ότι εγώ αυτό το άτομο θα το βοηθήσω να βρει λύσεις σε ό,τι αφορά εσάς, γιατί πραγματικά δείχνει μετανιωμένο. Δείχνει πραγματικά ότι έχει καταλάβει. Λοιπόν, γιατί είπαμε στο παρελθόν εδώ με τον ακόλουθο το ράδον ότι τα είχε λίγο χαμένα και αυτό είναι το δώρο σου, ώστε να γίνει αυτό το άτομο όριμο, να ενεργεί κάτω από τελείως διαφορετικές συνθήκες, να είναι ξεκάθαρο, χωρίς να παρεξηγηθώ, να φοράει παντελόνια, βρε αδερφέ, είτε είναι αγόρι είτε είναι κορίτσι, να μιλάει ντόμπρα και να ξέρει τι του γίνεται, να έχει μία σταθερότητα. Έχουν γίνει αλλαγές, οι αλλαγές αφορούν και εσάς και το άλλο άτομο, αλλάξατε και θα κάνετε μία συμφωνία που τώρα πια δεν θα δεχτείτε ψίχουλα. Γίνεται μια κίνηση λοιπόν, σκέψω αυτή την κάρτα κάτι σαν τα 6 πεντάκτηνα, αυτή η κάρτα έχει να κάνει με το ανάλογα τι έχετε δώσει εσείς στη ζωή σας για αυτή τη σχέση, ήρθε η ώρα να το πάρετε πίσω. Αλλά ξαναλέω ότι δεν θα δεχτείτε ψίχουλα και πολύ καλά θα κάνετε. Με τα 5 πεντάκτηνα που είχε μια οικονομική καταστροφή όλο αυτό, για να δούμε τι βγαίνει εδώ. Πάρα πολύ ωραία, δες τι ωραία σου απαντάει. Απίστευτη τύχη λοιπόν, όλο αυτό οφείλεται στις αλλαγές του χαρακτήρα, που μάθατε τι συνέβαινε, που μπορεί να έφυγε μια πάρα πολύ κακή ενέργεια που υπήρχε πάνω σας, ο κλέφτης, και έτσι έρχεται η τύχη πάλι πίσω στη ζωή σας. Ο κλέφτης, είπαμε εδώ με τα 5 ξύφη, ήταν ένα άτομο που κυκλοφορούσε γύρω σας. Αυτός ο κλέφτης φεύγει, μπορεί να είχε εγκατασταθεί και στο σπίτι σας και γυρίζει ο τροχός, για να δούμε εδώ με το γυρίζει ο τροχός τι βγαίνει, στα κορίτσια ιδιαίτερα, αλλά όχι μόνο στα κορίτσια, στις προσδοκίες του κάθε ανθρώπου που ακούει αυτό το άνοιγμα. Δηλαδή, εδώ δείχνει ότι περιμένατε, δεν σταματήσατε ποτέ να περιμένετε, δεν σταματήσατε ποτέ να ψάχνετε τι συμβαίνει,
Εδώ πίσω είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος, απευθυνθήκατε εκεί και περιμένετε τώρα τις εξελίξεις για να δείτε τι θα γίνει με τους κλέφτες, τους ενεργειακούς κλέφτες, τι θα γίνει στα επαγγελματικά σας, στο σπίτι σας, με τα παιδιά σας, κάποιοι που έχετε. Επίσης και εσάς δείχνει ότι στο παρελθόν εγκλωβίστηκε το μυαλό σας με άσχημες σκέψεις. Σκέψου λίγο τα 9 ξύφη, δηλαδή να μην μπορείτε να συγκεντρώσετε το μυαλό σας, να βρείτε λύσεις, έτσι, 5 πεντάκτηνα και όλο αυτό να ήταν μια απίστευτη καταστροφή για σας. Θυμήσου τα 10 ξύφη. Με κεντρική λοιπόν κάρτα το βασιλιά του νερού, θα σου πω ότι αυτός ο βασιλιάς έχει να κάνει, είπαμε τώρα πια, με το ότι να σε βοηθήσει, να το ξαναχτίσετε από την αρχή με αληθινή αγάπη πάνω σε άλλες βάσεις. Τώρα πατάει αυτή η σχέση, θα πατήσει, συγγνώμη. Αλλαγές έχουμε εδώ, μετακομίσεις, κάποιος θα μετακομίσει για να έρθει κοντά σου, για να πας κοντά του. Δεν ξέρω αν φοράει στολή αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει. Τώρα θα μου πεις βγήκε η στολή, αλλά οκ, εγώ απευθύνομαι σε όλων των ειδών τα επαγγέλματα εδώ. Περισσότερο αυτή την κάρτα την κρατάω σαν εξηγήσεις, σαν ξεκαθαρίσματα, σαν να πω την αλήθεια μου, τέτοια πράγματα. Και επειδή βλέπουμε δίπλα ότι την απογοήτευση αυτού του ανθρώπου είναι σαν να μην μπορούσε να σε αντιμετωπίσει face to face τόσο καιρό, βλέπεις το κρύβει το πρόσωπο, και τώρα βλέπουμε ότι ναι μεν στο παρελθόν ας πούμε ήταν ότι το έκρυβε το πρόσωπο γιατί δεν μπορούσε να σε αντιμετωπίσει, αλλά τώρα βλέπω ότι βλέπεις εσύ και αυτό το άτομο και να σε αντιμετωπίσει θέλει, δεν ήταν έτοιμο. Το δεν ήταν έτοιμο μπορεί να έχει να κάνει με το να μην είχε καταλάβει. Και το να μην έχει καταλάβει έχει να κάνει με αυτό που λέω πολλές φορές, όταν υπάρχει μια κακή ενέργεια πραγματικά δεν καταλαβαίνει κάποιος. Και μπορεί να σου κάνει εντύπωση, και αυτό το είπαμε, αλλά έτσι είναι. Και μάλιστα μπορεί να μην θυμάται και πάρα πολλά πράγματα που έχει κάνει αυτό το άτομο. Καταλαβες. Λοιπόν, έχουμε κεντρική κάρτα το μέλλον, που φαντάζει εδώ καταπληκτικό, με προστασία, με δώρο, με το χέρι του Θεού. Έξω οι κλέφτες, φεύγει ο κλέφτης στο παρελθόν μένει και σκασίλα μας και εμείς πάμε σε ένα μέλλον το οποίο θα έχει αλλαγές. Όμως αυτή η κάρτα λίγο με προβληματίζει. Ίσως κάποιοι να μην είστε στην ενέργεια ότι ξεμπλόκαρε το μυαλό σας και να θέλετε λίγο ακόμη και να το ακούτε αυτό για να καταλάβετε λίγο τι γίνεται. Όσοι είστε σε αυτή την κατάσταση, δηλαδή δεν έχετε ακόμη συγκεντρώσει τη σκέψη σας και δεν έχετε αντιληφθεί τι έχει συμβεί, έχετε αρκετή δουλίτσα ακόμη. Για όσους έχετε αντιληφθεί τι έχει γίνει και εννοώ τι σας έκλεψε τη ζωή, η κακή ενέργεια, πραγματικά δείχνει ότι δεν θα αφήσετε ποτέ ξανά να σας εγκλωβίσουν το μυαλό σας θα είναι ελεύθερο και το μυαλό σας τώρα που ξέρει τι συμβαίνει θα κάνετε τύπου προστασία με τα 5 ξύφη να προστατεύσετε τον χώρο σας από τους κακόβουλους ανθρώπους, τις κακόβουλες συμπεριφορές και ούτω καθεξής. Αυτό λοιπόν είναι το νόημα του σημερινού ανοίγματος, προστατεύω ό,τι έχω. Και όταν βλέπω ότι κάποιος αλλάζει το χαρακτήρα του και συμπεριφορά που είναι περίεργη, δηλαδή ξαφνική θυμή, ξαφνικές εκρήξεις θυμών μεταξύ σας χωρίς να υπάρχει ειδικά λόγος, εκεί θα πρέπει λίγο να ψαχτείς παραπάνω και να δεις ότι δεν είναι φυσιολογικό αυτό και κάτι περίεργο συμβαίνει, το οποίο θα πρέπει να απευθυνθείς σε κάποιον ειδικό για να σε εξηγήσει ή να σε προστατεύσει. Ο ειδικός για μένα σε αυτή την περίπτωση είναι ο πνευματικός. Εντάξει, σε αυτή την περίπτωση. Γιατί χρειάζεστε μία πνευματική προστασία λόγω ζήλιας και κακής ενέργειας μέσα και έξω από τον οικογενειακό επαγγελματικό σας χώρο. Και εδώ δυστυχώς επηρεάστηκαν παιδιά ή το άτομο αυτό ήταν εξαιρετικά ανώριμο και έπρεπε να γίνουν κάποια πράγματα για να οριμάσει και να πάρει τη ζωή στα χέρια του αυτό το άτομο και να μην υπάρχουν άλλοι που να κάνουν κουμάντο στη δική σας ζωή. Και άμα θα πάρω τα 8 ξύφη,
είναι ότι κανονικά, πραγματικά έπρεπε αυτό το άτομο να πάρει αποφάσεις και δεν ήταν στο δικό σας χέρι τα περισσότερα. Άρα γι' αυτό σας έβγαλε ότι νιώθω μία ανασφάλεια γιατί δεν μπορώ να κάνω πράγματα και είχατε μαζευτεί, απελευθερώνεστε από αυτή τη φυλακή, τέλος πάντων από αυτές τις σκέψεις και πήρατε την κατάσταση στα χέρια σας με τα 9 πεντάκτηνα από κάτω που βγήκε αυτή η κάρτα, δηλαδή εκπαιδεύσατε τον εαυτό σας και έχετε καταλάβει τι γίνεται και περιορίζετε τη ζημιά, όχι απλά την περιορίζετε, την εξαφανίζετε γιατί είπαμε αφήνετε τον κλέφτη στο παρελθόν. Μάλιστα, πολύ ωραία ενέργεια, αλλαγές. Είναι, είπαμε, ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, 5-6 μηνών και παραπάνω, που θα αλλάξουν ριζικά θέματα στη ζωή σας και έρχεται μια δικαίωση, μια δικαιοσύνη στη ζωή σας, γιατί λέει εσείς πράξατε το σωστό και για να σας δοθεί το δώρο με το χέρι του Θεού, σίγουρο είναι αυτό που λέω, ότι ήσασταν η καλή πλευρά. Και έτσι η καλή πλευρά πάντα κερδίζει, ειδικά σε ό,τι αφορά την αγάπη και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές και τη στήριξή σου και στα δύο κανάλια. Αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok γίνονται και κάποια βιντεάκια μικρά φυσικά παραπάνω. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, πρόσεξε λίγο με τα νευράκια σου, πρόσεξε λίγο να φέρεις μια ισορροπία μέσα σου αρχικά, να δεις τι ακριβώς θέλεις. Όταν είμαστε νευριασμένοι ή συγχυσμένοι, τέλος πάντων δεν παίρνουμε καμία απόφαση, πηγαίνουμε μια βόλτα και βλέπουμε τα πράγματα από έξω, βλέπουμε τη ζωή μας να περνάει μπροστά μας και κάνοντάς το αυτό θα μπορέσουμε να πάρουμε πιο εύκολα αποφάσεις. Θα βάλεις δηλαδή τον εαυτό σου σαν αυτά που περνάς στη ζωή σου, σαν να τα περνάει κάποιος άλλος και θα το δεις απ' έξω για να πάρεις κάποιες αποφάσεις στη ζωή σου, σε ό,τι αφορά εσένα και τα μέλη της οικογένειάς σου. Μάλιστα, εύχομαι όλα καλά, με το χέρι του Θεού σίγουρα όλα θα πάνε καλά και με τη μεγάλη αίρια που σε προστατεύει. Σε ευχαριστώ ξανά, να είσαι καλά.